Σήμερα που έχει καλό καιρό, οι γυναίκες της Μεσορόφης αποφάσισαν να πλένουν τα ρούχα στην αυλή. Για να δούμε τι απορριπαντικά χρησιμοποιούν και τι αποτελέσματα έχουν τελικά. Για πείτε μας εσείς που είστε οι μικρότεροι, τι απορριπαντικό χρησιμοποιείτε? Εγώ χρησιμοποιώ το μπαμπουλέξ. Είστε ευχαριστημένοι? Ναι, είναι πολύ αποτελεσματικό. Έχει και πράσινους και κόκκινους σκόπους. Για να δούμε. Θα δείτε αμέσως. Δεν καταλαβαίνω πώς μου συνέβη αυτό. Τι να πω, ας πάμε στη μητέρα της κοπέλας να δούμε αυτή τι έχει να μας πει. Εσείς με τι απορριπαντικό πλένετε τα ρούχα σας? Εγώ πλένω τα ρούχα με σόδα και με σαπούνι άσπρο. Είστε ευχαριστημένοι? Πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα κάνει κάτασπρα. Για να δούμε τα δικά σας αποτελέσματα. Δεν νομίζω να τα κάνει και τόσο λευκά τελικά. Για να δούμε τώρα η γιαγιά, η οποία πλένει χρόνια, να μας πει με τι απορριπαντικό πλένετε τα ρούχα σας? Εγώ, κουρτσούδι, πλένω με το παραδοσιακό, με θολόσταχτ. Παίρνεις λίγο, δεν χρειάζεται και πουλία. Βάζεις και νεράκι, χλιαρό να είναι. Βάζεις. Και τα κάνει τα ρούχα φριζάτα. Είστε ευχαριστημένοι? Πάρα πολύ. Θες να δεις? Ναι. Το βλέπεις αυτό? Έτσι θα το ξαναδείς. Το πλένομαι. Δες εδώ. Μπορώ να πω ότι είναι πεντακάθαρο. Δες εδώ. Μήπως θες να σε δείξω και ένα μικρό, τέτοια που φοράτε εσείς τώρα οι νεουλές? Δείξτε μου και ένα μικρό. Είπα κι εγώ να φορέσω ένα τέτοιο. Τέλος πάντων. Δες το κουπιλίτσα μου, τι ωραίο που είναι. Δες το. Πω. Τελικά βρήκαμε ποιο είναι το καλύτερο απορριπαντικό. Με θολόσταχτ και νερά.